Τώρα, θέλω να κάνουμε αναφορά και σε μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα ενημερωτική εκδήλωση που έγινε χθες με πρωτοβουλία του Υπουργού Υποδομών και Μεταφορών, παρουσία του Υπουργού του κ. Σταϊκούρα και του Υφυπουργού του κ. Ταχιάου, σχετικά με τη χρηματοδότηση έργων που αφορούν σε διάφορα προγράμματα στη Θεσσαλονίκη από το Ταμείο Ανάκαμψης. Και υποστηρίζονται έργα πάρα πολύ σημαντικά. Έργα που βρίσκονται σε εξέλιξη και έργα που θα δούμε το αμέσως προσεχές διάστημα σε αυτό το οποίο οραματίζεται η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη για τη Θεσσαλονίκη του 2030. Όντως, ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση, είχα τη χαρά να την παρακολουθήσω. Έγινε με πρωτοβουλία του Υπουργείου Μεταφορών και Υποδομών, παρουσία του Υπουργού του κ. Σταϊκούρα, και το θέμα της ήταν η συγχρηματοδότηση σημαντικών έργων που θα πραγματοποιηθούν στο επόμενο διάστημα στη Θεσσαλονίκη αλλά και σε όλη τη χώρα, με τη βοήθεια του Ταμείου Ανάκαμψης. Να πούμε στο σημείο αυτό ότι αποτελεί προσωπική επιτυχία του Πρωθυπουργού το γεγονός ότι η χώρα μας συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα. Τα χρονοδιαγράμματα είναι πάρα πολύ αυστηρά και θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο μόνο θετικά μπορεί να σχολιαστεί, διότι είναι άλλο να λες ότι ένα έργο πρέπει να πραγματοποιηθεί εντός δεκαετίας και άλλο να λες ότι πρέπει να τελειώσει μέχρι το 2025 προκειμένου να δωθεί και η χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης. Τα deadline αυτά που υπάρχουν, τα αυστηρά, γιατί αν δεν ολοκληρωθεί κάτι, απεντάσσεται. Απεντάσσεται, ακριβώς. Έγινε λόγος χθες για ένα ποσό της τάξης των 2 δισεκατομμυρίων ευρώ, το οποίο δεν είναι καθόλου μικρό. Και φυσικά δεν σημαίνει ότι θα παραδοθούν τα έργα στο σύνολό τους, ακριβώς επειδή εντασσόμαστε στο Ταμείο Ανάκαμψης, αλλά μεγάλα τμήματα των υποεξέλιξη έργων θα παραδοθούν. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Να έρθουμε τώρα σε ένα νέο οργανισμό που έχει συσταθεί εδώ στη Θεσσαλονίκη. Μιλάμε για τον Οργανισμό Συγκοινωνιών. Επίσης, μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση, στην οποία δώσατε το παρόν, στο πλαίσιο βεβαίως της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης, και ακουμπούσε στο νέο συγκοινωνιακό χάρτη. Ναι. Μεγάλα τα ζητήματα και εκεί. Σιδηρόδρομος, διάφορα θέματα. Και τώρα και το μετρό φυσικά, που είναι ένα έργο το οποίο θα δοθεί επιτέλους μετά από όλα αυτά τα χρόνια ταλαιπωρίας, κυρία Νέστορα, με την Βούλα, την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας βεβαίως, το Νοέμβριο με το καλό του 2023. Αυτός ο οργανισμός θα έχει όμως ουσιαστικό ρόλο, θα έχει το ελεγκτικό κομμάτι, τι θα κάνει ακριβώς? Ο οργανισμός αυτός, που ονομάζεται ΟΣΕΘ, επί της ουσίας δημιουργήθηκε, όπως ανέφερε και χθες ο Υπουργός, ο κύριος Σταϊκούρας, προκειμένου να εξειδικεύσει τις επιμέρους αρμοδιότητες που έχει ο ΑΣΤ, που έχει ο ΟΣΕ, που έχει το μετρό, διότι από τις αρχικές επαφές που έγιναν στο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών διαπιστώθηκε ότι κάποιες αρμοδιότητες αλληλοκαλύπτονται, με αποτέλεσμα να υπάρχει πολλές φορές και υπεκφυγή ευθυνών. Επειδή με όλα αυτά που συνέβησαν τον τελευταίο καιρό, η ασφάλεια των συγκοινωνιών είναι το πρώτιστο, αυτό που επιδιώκει και η κυβέρνηση, και το επιθυμούμε όλοι και το επιδιώκουμε, ο οργανισμός αυτός έρχεται ακριβώς να κάνει αυτό και να εποπτεύει, ας το πούμε, μία μορφή τους οργανισμούς που υπάγονται, αλλά και να συνδέσει τις αρμοδιότητες και να τις ξεχωρίσει. Φυσικά είναι και ο οργανισμός ο οποίος έχει δημιουργήσει το μηχάνημα, βρίσκεται και στη Διεθνή Έκθεση, εδώ μπορούν οι επισκέπτες να το δουν, που θα μπορούμε πρώτο ο Θεός μετά από 30 Νοέμβρη, που θα παραδοθούν οι πρώτες στάσεις, οι πρώτες 9 στάσεις του μετρό, θα βγάζουμε το ενιαίο εισιτήριο που θα αφορά και στο μετρό, θα αφορά και στα αστικά, τα οποία είναι αυτή τη στιγμή σε κίνηση, και τα ηλεκτροκίνητα που έχουν παραδοθεί προσφάτως, ενισχύοντας έτσι την πράσινη μετάβαση. Οπότε από εκεί θα εκδίδουμε το ενιαίο εισιτήριο και το περιμένουμε φυσικά όλοι, γιατί όπως είπατε όντως έχουμε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Θα το χρησιμοποιήσουμε το ενιαίο εισιτήριο. Σας βρίσκουμε επίσης, κυρία Νέστορα, στο περίπτερο 15. Εκεί υπάρχει ένα stand. Είστε πρόεδρος του Σωματείου Ρέντι, οπότε πρόεδρος, νομίζω δίνετε και το παρόν σε καθημερινή βάση τις ημέρες αυτές, που είναι σε εξέλιξη, ενώ η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης, και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Να πούμε και στον κόσμο ενδεχομένως που θέλει να απευθυνθεί σε εσάς, να ξέρουν ότι σας βρίσκουν. Τώρα δεν ξέρω τι ώρες, αν είστε όλη την ημέρα, φαντάζομαι δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, αλλά επειδή υπάρχουν παράλληλες δράσεις, είστε μέσα στο χώρο, οπότε
κάποια στιγμή μπορούν να σας βρουν. Και ετοιμάζεται και κάτι πάρα πολύ όμορφο με το Σωματείο Ελπίδα, το γνωστό σε όλους. Ένα σύμφωνο συνεργασίας μου λέγατε. Αυτό έχει ήδη υπογραφεί με το... Απλά να κάνω λίγο μια μικρή επισήμανση. Στο περίπτερο 15 υπάρχει περίπτερο του οράματος Ελπίδα. Το όραμα Ελπίδας είναι μία από τις 2 κεντρικές τράπεζες εθελοντών δοτών μυελού των οστών στην Ελλάδα. Η άλλη τράπεζα είναι το ΚΕΔΜΟΠΣ του Πανεπιστημίου Πατρών. Εμείς ως σύλλογος READY, που έχουμε ως βασικό σκοπό την ενημέρωση των πολιτών γύρω από την ευκολία που συνεπάγεται το να γίνει κάποιος εθελοντής δότης μυελού των οστών, αλλά και την ευκολία με την οποία μπορεί κάποιος να δώσει το πολυπόθετο μόσχευμα, εάν και εφόσον βρεθεί συμβατός, έχουμε κυρίως αυτό το σκοπό. Έχουμε προδιετίας υπογράψει ένα σύμφωνο συνεργασίας με το όραμα Ελπίδας και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, διότι το όραμα κάνει ένα εξαιρετικό έργο. Η κυρία Κάτια Χατζηπέτρου είναι καθημερινά στο περίπτερο 15 μαζί με τους εθελοντές μας και ενημερώνουν τον κόσμο, εγγράφουν εθελοντές δότες μυελού των οστών και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Να πω μόνο για τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται, γιατί ακριβώς αυτό, επειδή είναι μια εθελοντική δράση, μόνο εθελοντικά μπορεί κάποιος να το κάνει και είναι και πάρα πολύ σοβαρό. Πρέπει να το σκεφτεί, να ενημερωθεί και να πάρει την απόφαση. Υπάρχει ωστόσο συμμετοχή, υπάρχει ενδιαφέρον από πλευράς συμπολιτών μας που θέλουν να γίνουν εθελοντές δότες μυελού των οστών? Γιατί υπάρχουν μεγάλες αυξημένες ανάγκες, κυρία Νέστορα. Βέβαια, υπάρχει ενδιαφέρον και θέλω να πω το εξής, ότι είναι η μοναδική εθελοντική δωρεά κατά την οποία για να δώσει κάποιος μόσχευμα πρέπει να είναι απόλυτα υγιής. Γιατί ακούγονται πάρα πολλά για τις μεταμοσχεύσεις, έτσι κάποιος κόσμος φοβάται κτλ. Άνθρωποι από 18 μέχρι 45 ετών, εφόσον είναι σε καλή κατάσταση υγείας, μπορούν να δώσουν με μία απλή μπατονέτα επίχρησμα, ανέμακτη διαδικασία, επίχρησμα σάλιου. Στο δείγμα αυτό γίνεται μία τυποποίηση σε εργαστήρια του εξωτερικού, για το λόγο ότι είναι πολύ πιο φθηνά εκεί να γίνει η διαδικασία αυτή, και το αποτέλεσμα της τυποποίησης αυτής ενισχύει την Εθνική και μετέπειτα την Παγκόσμια Τράπεζα Εθελοντών Δοτών Μυελού των Οστών. Και επίσης να πω ότι όταν κάποιος νοσεί εκτάκτος, δεν είναι όπως πάμε και δίνουμε αίμα, ας πούμε, και μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Για να βρει κάποιος έναν εθελοντή δότη μυελού των οστών είναι σαν να ψάχνει ψήλο στάχυρα. Ναι. Οπότε θα πρέπει από τώρα να ευαισθητοποιηθούμε, να προσπαθήσουμε κι εμείς να εγγραφούμε στην τράπεζα αυτή, διότι αυξάνοντας τον αριθμό των εθελοντών δοτών μυελού των οστών, αυξάνονται αυτόματα και οι πιθανότητες για να βρουν οι Έλληνες ασθενείς τον εθελοντή δότη. Γιατί πρέπει να είμαστε συμβατοί. Ναι. Σε κάθε περίπτωση με το δείγμα. Ναι. Θέλω να μου πείτε αν, επειδή και ως δικηγόρος αλλά και ως ενεργή πολίτης, παρακολουθείτε, φαντάζομαι, και τα δεδομένα, δηλαδή τα συγκριτικά δεδομένα. Πώς πάνε τα πράγματα στην Ελλάδα σε σχέση με το εξωτερικό? Κυρία Νέστορα, είμαστε πολύ πίσω σε αυτό το κομμάτι της δωρεάς μυελού των οστών σε σχέση με άλλες χώρες ενδεχομένως. Έχουν γίνει σημαντικά βήματα, ωστόσο παραμένουμε πίσω. Αν αναλογιστεί κανείς ότι αυτή τη στιγμή εισάγουμε μοσχεύματα από τη Γερμανία, από το Ισραήλ, ενώ θα μπορούσαμε τις ανάγκες αυτές των δικών μας ανθρώπων να τις καλύψουμε με δικούς μας εθελοντές. Εγχώρια είναι κάτι το οποίο πρέπει να ενισχυθεί. Και φυσικά και η κυβέρνηση βοηθάει προς την κατεύθυνση αυτή. Έχει διευκολύνει και τη διαδικασία των μεταμοσχεύσεων και στα συμπαγή όργανα. Χθες ήταν και ο κύριος Φώτης Αντωνίου μαζί με την Ζαχαρούδη τη Δήμητρα, οι οποίοι είναι οι συντονιστές των μεταμοσχεύσεων και για τα συμπαγή και για τους εθελοντές δότες μυελού των οστών. Είναι πολύ σημαντικό να αυξήσουμε τον αριθμό. Και φυσικά να πούμε ότι έχει ενδιαφέρον να είναι Έλληνες οι εθελοντές δότες μυελού των οστών, διότι είναι ίδιος ο τρόπος με τον οποίο μεγαλώνουν, ίδια τα φαγητά που τρώμε, δηλαδή παίζουν όλα το ρόλο τους. Πάντως είναι μια καθόλου, να πούμε, ασφαλής διαδικασία. Βεβαίως, ναι. Υπάρχει ενημερωτική καμπάνια, δεν ξέρω αν τρέχει αυτό το διάστημα, αλλά κατά καιρούς εργαζόμενοι και σε άλλα μέσα μας στέλνανε υλικό, σποτάκια όσον αφορά τους δότες μυελού των οστών, κυρίως όταν πλησίαζε ο
ο εορτασμός της Παγκόσμιας ημέρας και θέλω να το συνδέσουμε με μία δράση που θα κάνετε, μία συμμετοχή που θα έχετε και ως σωματείο για τις 21 Σεπτεμβρίου, κυρία Νέστορα. Ναι, 21 Σεπτεμβρίου που συγκυριακά είναι η μέρα εθελοντή δότη μυελού των οστών και είναι έτσι μία μέρα που τιμούμε τους ανθρώπους που έχουν δείξει την ευαισθησία και έχουν ενισχύσει την Εθνική και Παγκόσμια Τράπεζα Εθελοντών Δοτών Μυελού των Οστών. Γίνεται για τρίτη ή τέταρτη, αν δεν κάνω λάθος, συνεχόμενη χρονιά στην πόλη μας το Φεστιβάλ Εθελοντισμού Connected We Stand, το οποίο διοργανώνει η ΑΜ και η ΑΣΥΣ, που έχει έτσι το τελευταίο διάστημα δημιουργήσει και κέντρα για κακοποιημένες γυναίκες και μία άλλη δομή για παιδιά που έχουν προβλήματα, σε συνεργασία και υπό την αιγίδα του Δήμου Θεσσαλονίκης, που έχει έτσι σοβαρή συμμετοχή. Θα συμμετάσχουν 80 σωματεία, θα πραγματοποιηθεί από τις 9 μέχρι τις 7 το απόγευμα στις ομπρέλες της Θεσσαλονίκης. Θα είμαστε εκεί να καλύψουμε τη δράση. Και περιμένουμε όλο τον κόσμο. Εμείς ως σωματείο θα είμαστε έτσι δίπλα με το Πάσμο, που είναι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Μεταμοσχευμένων Μυελού των Οστών, αλλά και το περίπτερο του Οράματος Ελπίδα. Περιμένουμε όλο τον κόσμο να τον ενημερώσουμε. Θα είναι μια γιορτή του εθελοντισμού και χαίρομαι πραγματικά, γιατί όλα αυτά τα χρόνια διαπιστώνω έτσι με την ενασχόλησή μου με τα κοινά πόσοι πολλοί άνθρωποι, οι συμπολίτες μας στη Θεσσαλονίκη, είναι ευαισθητοποιημένοι και μόνο ο αριθμός των 80 σωματείων το αποδεικνύει. Ακριβώς. Αυτό. Πάντα με κοινωνικό πρόσημο, η δράση σας στην πόλη της Θεσσαλονίκης και όχι μόνο, ευρύτερα θα πω εγώ, κατάγεστε και από την Κοζάνη, γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, κυρία Νέστορα, ένα δραστήριο άτομο από πολύ μικρή ηλικία.